Και να κλείσουμε τραγουδώντας για τη μαμά. Χρόνια πολλά! Ένα φυλάκι είναι λίγο πολύ, δύο φυλάκια είναι λίγο δυνατό, τρία φυλάκια είναι λίγο πολύ, δώστε μου τέσσερα να σ' αγαπώ. Μη τσιγουνεύεσαι, πάντα να σκέφτεσαι πως τα φιλιά είναι η καλύτερη ιδέα. Μανούλα, σ' αγαπώ. Αυτά ήταν τα θέματα μας για σήμερα. Ραντεβού το άλλο Σαββατοκύριακο. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά. Φιλάκια!